πολιτικούς και ακαδημαϊκούς υπήρξε μια πρόθεση να υπάρξει τμήμα Ισλαμικών σπουδών στο Τέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ναι. Πράγμα το οποίο σας κάνει μάλλον. Εγώ έχω κάνει μεγάλη προσπάθεια και όχι μόνο εγώ. Όταν πρώτο δημιουργήθηκε ο θόρυβος και εγώ με κατέστησαν ενήμερο και από τη Θεσσαλονική Σχολή, αντέδρασα πολύ απότομα και πολύ καθοριστικά. Και η αντίδραση σε αυτή τους ανάγκασε να μην λένε πλέον τμήμα, αλλά να είναι κατεύθυνση. Ναι. Είναι ένα βήμα παρακάτω. Δηλαδή. Εσείς βρίσκετε προκλητικό το γεγονός ότι μπορεί να διδάσκεται το Ισλάμ στην σχολή θεολογίας? Ακριβώς. Δηλαδή, αυτοί λένε ότι θα είναι μια κατεύθυνση αυτή και θα έχει να κάνει με το Ισλάμ, αλλά θα είναι της θεολογικής σχολής. Και τους λέγω, η ορθόδοξη θεολογία έχει καμία σχέση με το Ισλάμ, έχει κάτι το οποίο να συγγενεύει, κάτι στο οποίο να συμπίπτει. Την ίδια στιγμή διδάσκεται και ο βουδισμός και ο... Να σας απαντήσω και σε αυτό. Υπάρχει και σε την θεολογική σχολή εδώ και των Αθηνών αυτή η έδρα που είναι στη θρησκειολογία και εγώ τη διδάχτηκα. Δηλαδή εκεί όλα τα θρησκεύματα ανάλογα με την παρουσία τους ή με την ιστορία τους και οι φοιτητές εξετάζονται, δίνουν εξετάσεις και περνάνε το μάθημα ή δεν το περνούν. Υπάρχει λοιπόν μια γνώση. Άρα δεν είναι θέμα τώρα για να μάθουμε εμείς τι είναι το Ισλάμ, ούτε και το χρειαζόμαστε. Ακαδημαϊκά, ναι, αλλά βέβαια όσοι υποστηρίζουν τη θέση αυτή θέλουν να πάρουν πρόσωπα από την περιοχή της Θράκης που θέλουν να μάθουν, να μορφωθούν και να γίνουν δάσκαλοι και είναι Έλληνες πολίτες, δηλαδή είναι μουσουλμάνοι στην Κομοτηνή. Αλλά αυτοί δεν αλλάζουν σε τίποτα. Όμως εγώ σκέφτομαι έτσι λίγο πιο πέρα από όλα αυτά. Απολύτως καταλαβαίνω την επιθυμία σας να μην μοιραστείτε κάτι από τα κεκτημένα μας και μάλιστα έχοντας περάσει πολλά σε λαός από τους Τούρκους. Αλλά λέω, αν σκεφτεί κανείς έτσι λίγο πιο θεωρητικά, ο Χριστός λέει αγαπάτε αλλήλους και ουσιαστικά με όλο αυτό το θα κάνουμε τμήμα του Ισλάμ δεν θα κάνουμε. Θα κάνουν οι άλλοι τη σχολή στη Χάλκη, δεν θα την ανοίξουν. Όλο αυτό το πράγμα που καλείστε εσείς άλλες φορές να υπεραμεινθείτε κλπ. Δεν είναι μία συνέχιση της κόντρας, της μανούρας, της πολεμικής διάθεσης, της εχθρότητας? Η άποψη δική μας είναι η εξής. Δεν θέλουμε Ισλαμική παρουσία στη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη υπήρξε σκλάβα 400 χρόνια και αυτή όπως όλος ο ελληνισμός και υπήρχαν εδώ τρεις συνοικίες. Ήσαν οι χριστιανοί Ορθόδοξοι, οι μουσουλμάνοι και ήσαν και οι Εβραίοι. Όλα αυτά βέβαια μετά έγιναν από τους πολέμους και τα λοιπά, διαφοροποιήθηκαν και φτάσαμε στην απελευθέρωση του 1912. Αφού λοιπόν απαλλαγήκαμε από αυτή την ιστορία και φτάσαμε να είμαστε στη Θεσσαλονίκη που είναι μια πόλη προ-Χριστού ελληνική και έρχονται αυτή τη στιγμή και μιλάνε και τώρα οι εξκαφές, οι επιστημονικές των αρχαιολόγων μας για αυτή την υπόθεση, δεν μπορούμε εμείς να είμαστε υποχωρητικοί σε αυτό που απαιτούν οι Τούρκοι. Γιατί για αυτό ποιο που λόγο είπα, κάτι θέλουν να υποχωρήσουν, να πω κάτι για να μην μου ξεφύγει. Λέω το εξής. 40 χρόνια κοροϊδεύουν για τη σχολή της Χάλκης. Εσάς σας κοροϊδεύουν 40 χρόνια, θα πάνε να πείτε έχετε δίκιο εσείς και εγώ παρατούμε. Σας κοροϊδεύουν 40 χρόνια. Άρα εσείς κρίνετε ότι θέλει και λίγο δυναμισμό, θέλει και λίγο τσαπουκά, θέλει και λίγο όρια. Μην ξεχνιόμαστε λέτε. Δεν είναι δυνατόν να λέμε περάστε και περάστε. Δεν θέλουμε να υπάρχει Ισλάμ στη Θεσσαλονίκη. Φτάνουν τόσα άλλα που χάσαμε. Ήρθε λοιπόν ο Τούρκος ο υπουργός, πήγε στον Άγιο Δημητρίο και μόλις τον είδα, λέει αυτό είναι τζαμί για τους Τούρκους. Και ο άλλος ήρθε και μπήκε, με το που μπήκε στη Θράκη, ο άλλος υπουργός και λέει μπήκα στη Δυτική Θράκη, το φωμένο χέρι της Τουρκίας. Εμείς πάμε στην Κωνσταντινούπολη να πούμε, μας τα έχετε κόψει όλα, τα κεφάλια μας τα και μας πήρατε την Κωνσταντινούπολη. Αλλά δεν το λέμε γιατί πλέον σε μια πραγματικότητα τόσων αιώνων πλέον πειθαρχούμε. Οι Ρώσοι είναι τιμημένοι. Εμείς λέμε, οι Ρώσοι σαν λαός δεν είναι, είναι Ορθόδοξοι χριστιανοί. Τόσα χρόνια τώρα, τα τελευταία δηλαδή, που και αυτοί πήραν στο επάνω τους,
η Θεσσαλονίκη ευεργετήθηκε από τους Ρώσους που ήρθαν εδώ και οι οποίοι επισκέπτονται όλες τις παλαιές και τις μεγάλες εκκλησίες που υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη για να προσκυνήσουν. Και δεν τους λείπουν και τα λεφτά τώρα στην εποχή. Οφέλησαν εδώ και εγώ διαφώνησα με τον κύριο Δήμαρχο, ο οποίος επενούσε συνεχώς την άφηξη 2.000 μουσουλμάνων οι οποίοι ήρθαν και θα αφήσουν χρήματα. Εγώ ξέρω ότι δεν αφήνουν χρήματα. Αλλά Αυτοί και αυτοί έχουν λεφτά όμως, κάνουν έχουν, αλλά δεν αφήνουν χρήματα στην Ελλάδα. Ναι. Αλλά εν πάση περιπτώσει καλώς ήρθαν και να έρχονται οι άνθρωποι. Υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε για το οποίο θέλετε να τοποθετηθείτε και να ακουστεί η γνώμη σας δημόσια? Αυτό το οποίο πάντοτε μας καίει εδώ και βλέπουμε τώρα μια σιωπή και έχω σκοπό να επανέλθω, είναι το θέμα με τα Σκόπια. Δηλαδή υπάρχει μια σιωπή πάνω στο θέμα. Το λέω για τους τηλεθεατές σας. Ούτε ο Πρωθυπουργός είπε τίποτα, μόνο εγώ είπα. Ούτε ο κύριος Τσίπρας είπε τίποτα, ούτε κανένας άλλος άκουσα να πει τίποτα. Παναγιώτη, πώς σας φάνηκε η επίσκεψη του Αλέξη Τσίπρα στο Άγιον Όρος? Εμένα με ευχαρίστησε. Και δεν μου αρέσει μια προσωπική εκδήλωση που κάνει ένας πολιτικός αρχηγός, αμέσως να αρχίζει η κριτική, η αμφισβήτηση ή ο έπαινος. Ήταν προσωπικό του θέμα. Καλά έκαμε και πήγε. Όση ώρα μιλάτε, σας παρακολουθώ, Παναγιώτατε, βλέπω έναν άνθρωπο που είναι ένας γλυκός παπάς, που θα μπορούσε να είναι ο παπάς της ενορίας και να τον αγαπάνε οι πιστοί κτλ. Αλλά την ίδια στιγμή βλέπω και έναν άνθρωπο με πυγμή, με προσωπικότητα, με πολιτική θέση, με κοινωνική θέση, που δεν ξέρω μέσα σε όλο αυτό επιτρέπεται να έχει κανείς φιλοδοξίες. Δηλαδή, πώς είναι η ζωή ενός Μητροπολίτη? Έχετε κάνει καριέρα εκκλησιαστική, ουσιαστικά. Ναι, εγώ είχα την ευκαιρία να σπουδάσω πρώτα φιλολογία στην Αθήνα, στη φιλοσοφική σχολή, με δασκάλους που ήσαν γίγαντες, δεν είναι ώρα ευκαιρία να πούμε τώρα, καθηγητάς, και συνέχεια πήγα στη θεολογία, γιατί ήθελα να γίνω κληρικός. Θέλατε? Το ήθελα. Οι γονείς μου δεν ήθελαν. Και στο κοινωνικό? Αλλά μαζί μου ήσαν όμως μετά. Ήσασταν ένα παιδί που θέλατε από μικρό να ασχοληθείτε με το... Να σας πω, μου άρεσε η Εκκλησία πολύ, ναι, από μικρός. Και οι ακολουθίες και οι λειτουργίες και τα πάντα. Χωρίς να είναι η οικογένεια σας έχει προτρέψει? Η οικογένειά μου ήταν απλή όπως και η δική σας. Δηλαδή πιστεύανε το Πάσχα, τα Χριστούγεννα, τις Κυριακές, αυτά, ναι. Την γνωστή. Άρα έχετε μια έμφυτη διάθεση προς την Εκκλησία. Αυτό το λέμε πολλές φορές και κλίση, πρόσκληση. Υπάρχει μια κλίση και έρχεται μια πρόσκληση. Είναι σαν το ταλέντο που λέμε. Κάποιος γεννιέται και ξέρει να παίζει πιάνο, κιθάρα, κάποιος άλλος γεννιέται και είναι έτοιμος να πάει να τα πει στην Εκκλησία. Μόνο ότι σε εμάς έχει πνευματική υπόσταση αυτό. Δεν είναι όπως αυτό που λέτε, είναι κοσμικό. Πολύ καλό και ευλογημένο, γιατί είναι στις καλές τέχνες. Άρα η μουσική είναι και πνευματική, έχει πνευματική. Εμείς έχουμε να κάνουμε και με τη μουσική, τραγουδάμε, ψάλλουμε. Και η προσωπική ζωή του Μητροπολίτη πώς είναι? Εσείς έχετε αφιερώσει τη ζωή σας στην Εκκλησία, δεν παντρευτήκατε γιατί δεν θα μπορούσατε να έχετε και αυτή την εξέλιξη. Φαντάζομαι δεν φλερτάρετε καθημερινά, δεν έχετε σχέσεις, δεν πηγαίνετε σε κλαμπ. Πώς διασκεδάζετε? Μέσα από το λειτουργήμά σας σίγουρα. Ναι, κοιτάξτε, μια λειτουργία αρχιερατική την Κυριακή αλλά και καθημερινές μέρες είναι μια ολόκληρη ερωτελεστία. Όλο αυτό έχει ένα κόπο σωματικό αλλά πνευματικά. Έχει μια ξεκούραση, έχει μια ανάπαυση, έχει μια ικανοποίηση. Η ψυχή μας γεμίζει, δεν θέλουμε τίποτα άλλο, αλλά εγώ μπορεί να ακούσω και λίγη κλασική μουσική. Ναι. Και λίγο δημοτικό τραγούδι, να ακούσω, μ' αρέσει. Ναι. Κλασικό συνθέτης, ποιος είναι ο αγαπημένος σας? Τσαϊκόφσκι. Τσαϊκόφσκι. Ναι. Και Μόζαρτ που λέτε. Άρα είστε προς Τσαϊκόφσκι και Μοζάρτ. Αυτοί είναι πιο σουξεδιάριδες από τους άλλους που είναι πιο βαρύς, ας πούμε. Και οι βαρύς, αλλά επειδή εμείς είμαστε βαρημένοι όλη τη μέρα, το βράδυ ξεκουράζουμε. Πολύ ωραία. Με ποιον έχετε σχέση εσείς με το ίντερνετ? Με τα social media? Εγώ, ίντερνετ, αυτά έχουμε εδώ ειδικό μας. Αλλά εσείς ο ίδιος δεν γκουγκλάρετε? Όχι, εγώ. Αλλά εκεί να σας πω ότι ας λέει την ορολογία, δεν μας περάσει βέβαια. Εμείς μεταδίδουμε τη λειτουργία από το δικό μας και τη δική μας λειτουργία τις ημέρες που δεν έχουμε τώρα μετάδοση γιατί μοιραζόμαστε με την Αθήνα, τη μεταδίδουμε μέσα του ίντερνετ. Έχουμε ειδική σύνδεση και πάει δηλαδή στην ιστοσελίδα μας. Διότι η R3 που καταργήθηκε κάθε Κυριακή είχε μια εκπομπή. Ναι, πάρα πολύ με πονάει και έχω γράψει και στον Πρωθυπουργό και μου είχε πει θα διορθωθεί και το
περιμένουμε, το ξαναείπε εδώ στη Βέβαια, έκθεση. ήταν το... Λοιπόν, είναι η φωνή της Μακεδονίας, το όλο του βορειοελλαδικού χώρου. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ Να είστε καλά. που μας δεχτήκατε εδώ, στη Μητρόπολη. Πάντα αναρωτιέμαι για πώς είναι να σε αποκαλεί κάποιος Παναγιώτατο. Να σας απαντήσω, ναι. Ναι, γιατί σκέφτομαι, κάθε φορά προσπαθώ να σας προσφωνήσω, το Παναγιώτατος μ' αρέσει σαν προσφώνηση. Την ίδια στιγμή σκέφτομαι μήπως είναι και πάρα πολύ βαρύ για έναν άνθρωπο. Είναι, αλλά μην νομίζετε και εμείς το πέρα. Άγιος είναι το Παναγιώτατος. Ότι και εμείς το πέρα. Φουλάγιος είναι το Παναγιώτατος. Αυτό είναι μέσα από τα ανθρώπινα πλαίσια που οι ίδιοι άνθρωποι τα είχαμε στο παρελθόν. Δηλαδή αυτή τη στιγμή Παναγιώτατος είναι ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Μάλιστα. Ο Θεσσαλονίκης δεν είναι Παναγιώτατος όπου και αν πάει. Είναι μόνο εντός των μερίων της Μητροπολιός του. Οπότε το πράγμα είναι πολύ ήπιο. Ναι. Πάμε στη Σύνοδο. Ο Παναγιώτατος της Μητρόπολης δηλαδή είναι. Η Μητροπόλη της Θεσσαλονίκης. Okay. Ήθελαν να δώσουν στη Μητρόπολη της Θεσσαλονίκης ένα θρησκευτικό κύρος και βαρύτητα, επειδή πράγματι μέσα στην ιστορία των αιώνων που πέρασαν ήταν μια πόλη πάρα πολύ δυνατή. Δεν μπορεί κανείς αυτό να το αμφισβητήσει. Και γι' αυτό και εμείς θέλουμε και προσπαθούμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε και όσο καιρό θα είμαστε. Και γι' αυτό θέλουμε και να μας ξεκαθαρίσουν οι πολιτικοί μας την υπόθεση της στάσεώς των, της απαιτήσεις των Σκοπίων, διότι η είσοδος της κυρίας Μέρκελ στην υπόθεση για μας είναι δυσχερής. Μάλιστα. Βρίσκω ότι έχετε πολύ ωραία αισθητική. Αυτό που φοράτε το εγκόλπιο, μου λέτε ότι είναι επιλογή δική σας, είναι ένα δώρο που δεχτήκατε από κάπου. Και πάντα αναρωτιόμουν, γιατί βλέπω παπάδες που μου αρέσει το styling τους και παπάδες που έχουν styling ψηλό ντεμοντέ ή τέλος πάντων όχι καλής αισθητικής. Μου λύσατε την απορία λοιπόν, είναι θέμα προσωπικής επιλογής. Τα άνθια είναι βασική ενδυμασία και από εκεί και πέρα όλο το styling και τα αξεσουάρ τα επιλέγεται ο καθένας μόνος του. Πάντως όλο αυτό εμπεριέχει και μία έτσι καλλιτεχνική διάσταση. Η Εκκλησία πάντοτε είχε το αίσθημα της καλαισθησίας σε όλα και όχι η ζωή των ανθρώπων να είναι πιο ευχάριστη. Δεν θέλει η ζωή μας να είναι πένθυμη και μελαγχολική, θέλει να είναι ήρεμη, πνευματική, με μια αναφορά στον Θεό και με μια αγάπη στους ανθρώπους και πίστη στον Θεό και αναφορά στους ανθρώπους για να μπορούμε να συνυπάρχουμε, γιατί αλλιώς απενοχοποιήστε μας όμως τις αμαρτίες μας, Παναγιώτατε, για να το φέρουμε σε μια ισορροπία. Εγώ σε βλέπω με πολύ έτσι, εκτίμηση, είσαστε πάρα πολύ έτσι φουλ στην αμαρτία είναι. Ελεύθεροι στα ερωτήματά σας και... Φουλ στην αμαρτία είναι, Παναγιώτατε, αφήστε τα. Καλή μετάνοια τότε. Θέλει μια μετάνοια. Κλείσαμε λοιπόν με αυτή την ατάκα, θα την πω, γιατί είναι το καλύτερο που έχω ακούσει.